Σε έναν κόσμο όπου οι άνδρες κυνηγούν, οικετεύουν και παρακαλούν για προσοχή, οι περισσότεροι είναι τυφλοί σε ένα μυστικό που υπάρχει από την εποχή των βασιλέων και των αυτοκρατοριών. Το πρόβλημα είναι απλό. Οι άνδρες πιστεύουν ότι η έλξη είναι συνώνυμη με τα δώρα, την κολακεία ή την ατελείωτη προσπάθεια. Αλλά η αλήθεια, η μακιαβελική αλήθεια, είναι πολύ πιο ψυχρή. Η έλξη κατακτάται με στρατηγική, όχι με υποταγή. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψουμε τους 5 κανόνες της έλξης που οι γυναίκες δεν μπορούν να αντισταθούν. Κανόνες που προέρχονται από τις σκιές της εξουσίας. Κανόνες που χωρίζουν τους αδύναμους από τους άθικτους. Αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί μερικοί άνδρες είναι ανεπιφύλακτα επιθυμητοί ενώ άλλοι αγνοούνται, η απάντησή σας αρχίζει τώρα. Κανόνας πρώτος. Παρουσία πάνω από λόγια. Οι άνδρες είναι αιμονικοί με τα λόγια. Μιλούν ασταμάτητα, προσπαθώντας να πείσουν, να εντυπωσιάσουν και να γοητεύσουν. Πιστεύουν ότι η έλξη είναι κάτι που μπορούν να επιτύχουν με τα λόγια τους. Σαν να μπορεί να αγοραστεί η επιθυμία μιας γυναίκας, με συλλαβές και υποσχέσεις. Αλλά οι λέξεις, φίλε μου, είναι σαν τον καπνό. Ανεβαίνουν γρήγορα, εξαφανίζονται στον αέρα και σύντομα ξεχνιούνται. 1000 κολακευτικές φράσεις μπορεί να τις υποθούν σε μια μέρα. Αλλά μόνο ένα πράγμα μένει. Μόνο ένα πράγμα χαράζεται στη μνήμη της. Η παρουσία σου. Η παρουσία δεν έχει να κάνει με το να στέκεσαι σε ένα δωμάτιο. Δεν έχει να κάνει με το να γεμίζεις τον αέρα με θόρυβο. Η παρουσία είναι το βάρος της ύπαρξής σου, η δύναμη της άβρας σου, η σιωπή που κάνει τους άλλους να προσαρμόζονται στην παρέα σου. Όταν μπαίνεις, η ενέργεια αλλάζει. Οι άνθρωποι γυρίζουν να κοιτάξουν, αν και δεν έχεις πει τίποτα. Αυτή είναι η παρουσία. Και είναι πιο ισχυρή από την πιο ωραία ομιλία. Βλέπεις, οι γυναίκες δεν έλκονται από αυτά που λέγονται. Έλκονται από αυτά που αισθάνονται. Ένας άντρας με παρουσία μιλάει χωρίς να κουνάει τα χείλη του. Έχει τη βαρύτητα μιας καταιγίδας κρυμμένη μέσα σε ήρεμους ουρανούς. Ακτινοβολεί ψυχραιμία, σιγουριά και δύναμη. Η ακινησία του είναι πιο δυνατή από την αλαζονία 100 ανδρών. Γιατί όταν στέκεται σιωπηλός, οι άλλοι προσπαθούν να γεμίσουν το κενό. Αυτή η ανισορροπία, αυτή η ήσυχη επιβολή είναι αυτό που τον κάνει αξέχαστο. Σκεφτείτε τους βασιλιάδες. Πιστεύετε ότι ένας βασιλιάς πρέπει να εξηγεί τον εαυτό του με λόγια? Όχι. Το στέμμα του, η στάση του, η ίδια η ύπαρξή του λένε αρκετά. Η παρουσία του μιλάει εκεί που η γλώσσα δεν μπορεί. Ένας μακαβελικός άντρας κατανοεί αυτή την αρχή και την εφαρμόζει στον τομέα της έλξης. Ξέρει ότι το να μιλάει λιγότερο, να αποκαλύπτει λιγότερα και να συμπεριφέρεται με ψύχρεμη ένταση σημαίνει να ασκεί αόρατη δύναμη. Και η δύναμη, είτε στην πολιτική είτε στον έρωτα, πάντα γοητεύει. Αλλά η παρουσία δεν προέρχεται από την προσποίηση. Δεν είναι μια μάσκα που φοράς για μια νύχτα. Πρέπει να χτιστεί από μέσα, να σμιλευτεί με πειθαρχία, να ακονιστεί με σιωπή, να γυαλιστεί με αυτοέλεγχο. Ένας άντρας που δεν μπορεί να ελέγξει τις παρορμήσεις του, τα συναισθήματά του ή την ανάγκη του για έγκριση, δεν θα κατακτήσει ποτέ την παρουσία. Γιατί η ενέργειά του προδίδει την αδυναμία του πριν καν ανοίξει το στόμα του. Η παρουσία ανήκει στον άντρα που δεν χρειάζεται τίποτα, που συμπεριφέρεται σαν ο κόσμος να υποκύπτει ήδη στη θέλησή του. Και εδώ βρίσκεται το μυστικό. Όταν έχεις παρουσία, τα λόγια γίνονται περιττά. Θα σκύψει πιο κοντά για να σε ακούσει, ακόμα κι αν ψιθυρίζεις. Θα λαχταρά την έγκρισή σου, ακόμα κι αν εσύ δεν ζητάς ποτέ τη δική της. Θα νιώσει την ένταση της σιωπής σου περισσότερο από τα κομπλιμέντα ενός άλλου άνδρα. Η παρουσία σου και μόνο δημιουργεί ερωτήματα στο μυαλό της. Ποιος είναι? Τι σκέφτεται? Γιατί δεν την κυνηγάει όπως οι άλλοι? Γεννιέται το μυστήριο, ξυπνάει η επιθυμία και η έλξη αρχίζει το σιωπηλό της έργο. Ωστόσο, η παρουσία δεν είναι μόνο σιωπή. Είναι έλεγχος. Έλεγχος του σώματός σου, των κινήσεών σου, του βλέμματός σου. Μην είσαι νευρικός. Μην βιάζεσαι. Μην αποσπάς την προσοχή σου. Κοίτα με πρόθεση. Κινήσου με σκοπό. Μίλα όταν είναι απαραίτητο.
Άσε κάθε σου ενέργεια να υποδηλώνει ότι έχεις τον έλεγχο του εαυτού σου και κατ' επέκταση της κατάστασης. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι γυναίκες έλκονται από άντρες με παρουσία, επειδή η παρουσία υποδηλώνει δύναμη και η δύναμη είναι η ουσία της έλξης. Αλλά κατάλαβε αυτό. Η παρουσία χωρίς μυστήριο είναι ατελής, γιατί αν εκείνη βλέπει τα πάντα, αν είσαι πολύ διαθέσιμος, πολύ εύκολος να σε καταλάβει, τότε η παρουσία σου χάνει το βάθος της. Η άβρα καταραίει. Νιώθει ότι σας γνωρίζει απόλυτα και αυτό που είναι πλήρως γνωστό σύντομα γίνεται συνηθισμένο. Γι' αυτό ο πρώτος κανόνας της έλξης οδηγεί απρόσκοπτα στον δεύτερο, τον κανόνα του ελεγχόμενου μυστηρίου. Ένας άντρας που έχει κατακτήσει την παρουσία πρέπει επίσης να κατακτήσει αυτό που κρύβει. Δεν πρέπει ποτέ να εκθέτει όλο τον εαυτό του, να εξηγεί κάθε σκέψη, να παραδίδει όλες τις επιθυμίες του. Η παρουσία τραβά την προσοχή της, αλλά το μυστήριο υποδουλώνει τη φαντασία της. Χωρίς μυστήριο η παρουσία είναι μια φλόγα που καίει γρήγορα και σβήνει. Με το μυστήριο η παρουσία γίνεται αιώνια, γιατί εκείνη δεν θα κουραστεί ποτέ να κυνηγά το άγνωστο μέσα σου. Και έτσι, από τη δύναμη της παρουσίας, περνάμε στον επόμενο νόμο, την μακαβελική τέχνη του ελεγχόμενου μυστηρίου. Κανόνας 2. Ελεγχόμενο μυστήριο. Η παρουσία τραβά την προσοχή της. Αλλά αν είσαι πολύ εύκολα κατανοητός, πολύ εύκολα προβλέψιμος, η φλόγα σου θα σβήσει γρήγορα. Η επιθυμία δεν γεννιέται από τη βεβαιότητα. Γεννιέται από την περιέργεια. Ένας άντρας που αποκαλύπτει πάρα πολλά για τον εαυτό του, γρήγορα γίνεται βαρετός. Γιατί ο ανθρώπινος νους δεν ποθεί αυτό που ήδη κατέχει. Το μυστήριο όμως είναι η αιώνια φλόγα. Την κρατάει ανήσυχη. Την κρατάει να φαντάζεται. Την κρατάει να επιθυμεί. Όσο λιγότερα ξέρει, τόσο περισσότερα θέλει να μάθει. Και όσο περισσότερο θέλει να μάθει, τόσο πιο βαθιά πέφτει στην τροχιά σου. Αυτή είναι η ουσία του ελεγχόμενου μυστηρίου. Η τέχνη της συγκράτησης. Να μιλάς λιγότερο από ό,τι ξέρεις, να αποκαλύπτεις λιγότερα από ό,τι νιώθεις. Να δείχνεις μόνο θραύσματα του εαυτού σου και να αφήνεις τη φαντασία της να κάνει τα υπόλοιπα. Γιατί αυτό που φαντάζεται για σένα θα είναι πάντα πιο δυνατό, πιο μεθυστικό, πιο γοητευτικό από οτιδήποτε θα μπορούσες να εξηγήσεις. Ένας άντρας που εξηγεί τον εαυτό του αφαιρεί την ένταση. Ένας άντρας που αποκαλύπτει τα πάντα καταστρέφει το κυνήγι. Αλλά ένας άντρας που κρατάει μυστικά, που αφήνει ερωτήσεις αναπάντητες, που αφήνει τη σιωπή του να αιωρείται στον αέρα σαν γρίφος. Αυτός γίνεται αξέχαστος. Το μυστήριο δεν σημαίνει εξαπάτηση, ούτε αλαζονία. Σημαίνει αυτοσυγκράτηση. Σημαίνει να γνωρίζεις ότι η επιθυμία δεν ευδοκιμεί στην αυθονία, αλλά στη σπανιότητα. Σημαίνει να αντιστέκεσαι στον πειρασμό, να διευκρινίζεις πάντα, να αποδεικνύεις πάντα, να δικαιολογείς πάντα. Ο κόσμος είναι γεμάτος από άντρες που θέλουν απεγνωσμένα να γίνουν κατανοητοί, που θέλουν απεγνωσμένα να πείσουν μια γυναίκα για την αξία τους, αποκαλύπτοντας όλη τους την ιστορία. Αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνουν είναι ότι η έλξη δεν είναι διαπραγμάτευση. Είναι ένα ξόρκι. Και τα ξόρκια λειτουργούν μόνο όταν κάτι είναι κρυμμένο, όταν κάτι παραμένει απρόσιτο. Σκεφτείτε τους πίνακες των παλιών δασκάλων, των εικόνων της αναγέννησης, που ζωγράφιζαν τις σκιές με την ίδια προσοχή που ζωγράφιζαν το φως. Τα έργα τους γοητεύουν, όχι επειδή δείχνουν τα πάντα, αλλά επειδή υπονοούν ότι κάτι περισσότερο κρύβεται πίσω από την πινελιά. Κάτι που βρίσκεται ακριβώς πέρα από το ορατό. Έτσι πρέπει να ζεις κι εσύ. Υπονοήστε, αλλά μην αποκαλύπτετε ποτέ τα πάντα. Δώστε της μία γεύση, αλλά μην της δώσετε ποτέ ολόκληρο το πορτρέτο. Αφήστε την να αναρωτιέται πού πηγαίνετε, τι σκέφτεστε, τι επιθυμείτε. Το άγνωστο είναι το πιο ισχυρό όπλο στο οπλοστάσιο της έλξης. Ακόμα και στη συζήτηση, ασκήστε το μυστήριο. Μιλήστε με βάθος, αλλά όχι με λεπτομέρειες. Απαντήστε στις ερωτήσεις με τρόπο που να ανοίγει περισσότερες ερωτήσεις. Χαμογελάστε όταν περιμένει μια ομολογία. Κάντε παύση όταν περιμένει μια πλημμύρα λέξεων. Η αυτοσυγκράτησή σας θα σας ξεχωρίσει. Γιατί όλοι οι άλλοι άντρες θα βιαστούν να εντυπωσιάσουν, να εξηγήσουν, να αποκαλύψουν.
Εσείς θα κάνετε το αντίθετο. Θα αφήσετε τη φαντασία της να σας ζωγραφίσει με χρώματα πιο φωτεινά από την ίδια την πραγματικότητα. Ένας μακιαβελικός άντρας ξέρει ότι οι άνθρωποι δεν σκλαβώνονται από αυτό που βλέπουν, αλλά από αυτό που δεν μπορούν να δουν. Το μυστήριο δημιουργεί ένταση και η ένταση δημιουργεί επιθυμία. Θα επιστρέφει ξανά και ξανά, όχι επειδή της έδωσες τα πάντα, αλλά επειδή της έδωσες ακριβώς ό,τι χρειαζόταν. Μία μόνο ένδειξη, μία μόνο ματιά, μία μόνο φράση. Αυτές είναι οι σπίθες που την κάνουν να συνεχίζει να ψάχνει, να ρωτάει, να επιδιώκει. Όσο περισσότερο επιδιώκει, τόσο περισσότερο ελέγχει στη δυναμική. Γιατί δεν είναι ο άντρας που κυνηγάει που έχει την εξουσία, αλλά ο άντρας που κάνει τους άλλους να τον κυνηγούν. Ωστόσο, το μυστήριο πρέπει να ελέγχεται. Η υπερβολική απόκρυψη μπορεί να γεννήσει απογοήτευση, ακόμη και δυσπιστία. Η τέχνη βρίσκεται στην ισορροπία, στο να αποκαλύπτεται αρκετά για να την κρατήσετε κοντά, αλλά ποτέ αρκετά για να τερματίσετε την καταδίωξη. Είναι ένας χορός σκιών και φωτός, σιωπής και αποκάλυψης. Ένα βήμα μπροστά, ένα βήμα πίσω. Αφήστε την να πιστεύει ότι σας ανακαλύπτει κομμάτι-κομμάτι, ενώ στην πραγματικότητα αποκαλύπτεται μόνο ό,τι θέλετε, μόνο όταν το θέλετε. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άντρες αποτυγχάνουν. Μπερδεύουν την ειλικρίνεια με την αρετή. Νομίζουν ότι το να αποκαλύπτουν τα πάντα για τον εαυτό τους είναι σημάδι εμπιστοσύνης. Αλλά η ειλικρίνεια χωρίς έλεγχο είναι αδυναμία, όχι αρετή. Το να εκφράζεις την ψυχή σου, να ομολογείς κάθε σκέψη και ανασφάλεια είναι να γδίνεις τον εαυτό σου και να μην αφήνεις τίποτα στη φαντασία της. Έχεις κάνει τον εαυτό σου συνηθισμένο. Της έχεις στερήσει τη χαρά της αναζήτησης και τίποτα δεν σκοτώνει την έλξη πιο γρήγορα από τη συνηθισμένη ζωή. Το ελεγχόμενο μυστήριο δεν έχει να κάνει με ψή. Έχει να κάνει με δύναμη. Έχει να κάνει με το να επιλέγεις τι να αποκαλύψεις, πότε να το αποκαλύψεις και πώς ανακρύψεις. Έχει να κάνει με το να είσαι αρκετά απρόβλεπτος, ώστε να παραμένεις ενδιαφέρον, αλλά και αρκετά σταθερός, ώστε να παραμένεις αξιόπιστος. Αυτή η διτότητα, αυτή η ένταση είναι που γοητεύει. Γιατί οι γυναίκες δεν έλκονται από άντρες που μπορούν να κυριαρχήσουν πλήρως. Έλκονται από άντρες που παραμένουν απρόσιτοι. Άντρες που τις κάνουν να αναρωτιούνται αν τους γνωρίζουν πραγματικά. Άντρες που τις αφήνουν να αναρωτιούνται τι κρύβεται πίσω από τη σιωπή τους. Και μόλις το κατακτήσεις αυτό, μόλις μπορέσεις να συγκρατηθείς αντί να υποκύψεις, μόλις μπορέσεις να αφήσεις την φαντασία της να τρέξει ελεύθερη αντί να βιαστείς να την ικανοποιήσεις, θα δεις τη λεπτή δύναμη του μυστηρίου. Θα σε πλησιάσει περισσότερο. Θα κάνει περισσότερες ερωτήσεις. Θα λαχταρά την έγκρισή σου χωρίς να καταλαβαίνει γιατί. Θα νιώσει την έλξη κάτι που δεν μπορεί να ονομάσει. Και σε αυτή την ανήσυχη έλξη βρίσκεται ο σπόρος της βαθύτερης επιθυμίας της. Αλλά κατάλαβε το μυστήριο από μόνο του δεν αρκεί. Γιατί το μυστήριο χωρίς δύναμη καταραίει. Αν αισθανθεί ότι το μυστήριό σου είναι απλώς μια μάσκα για την ανασφάλεια, θα το καταλάβει. Το θεμέλιο πρέπει να είναι η πραγματική δύναμη. Η δύναμη της αδιαφορίας. Ένας άντρας που δεν τη χρειάζεται, που δεν αναζητά την επιβεβαίωσή της, που μπορεί να φύγει χωρίς να διστάσει. Αυτός είναι ο άντρας του οποίου το μυστήριο γίνεται ακαταμάχητο. Γι' αυτό, μετά το μυστήριο, ο επόμενος νόμος της μακαβελικής έλξης είναι η αδιαφορία. Η σιωπηλή δύναμη που υποδουλώνει την καρδιά της πριν το συνειδητοποιήσει. Κανόνας τρίτος, αδιαφορία. Οι περισσότεροι άντρες καταστρέφουν την αξία τους τη στιγμή που αποκαλύπτουν πόσο απελπισμένοι είναι να επιλεγούν. Κυνηγούν, οικετεύουν, προσκολώνται στην προσοχή σαν να εξαρτάται από αυτό η ίδια τους η αξία. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος των αδύναμων, να δείχνουν την ανάγκη τους γιατί η ανάγκη είναι σκλαβιά και τίποτα δεν σκοτώνει την έλξη πιο γρήγορα από τη μυρωδιά της εξάρτησης. Ένας μακαβελικός άντρας γνωρίζει καλά αυτή την αλήθεια. Η αδιαφορία είναι η υψηλότερη επίδειξη δύναμης. Τι σημαίνει αδιαφορία?
Σημαίνει ότι η αίσθηση της αξίας σου δεν αυξάνεται ή μειώνεται με βάση την αγάπη της. Σημαίνει ότι δεν ταράζεσαι όταν απομακρύνεται, ούτε γίνεσαι υπερβολικά ενθουσιώδης όταν πλησιάζει. Για σένα η προσοχή της είναι ευπρόσδεκτη, αλλά όχι απαραίτητη. Η παρουσία της είναι πολυτέλεια, όχι αναγκαιότητα. Και σε αυτή την ισορροπία βρίσκεται η δύναμή σου. Γιατί όταν μπορείς να απομακρυνθείς χωρίς δισταγμό, κατέχεις τη δύναμη που νόμιζε ότι είχε πάνω σου. Η αδιαφορία δεν είναι σκληρότητα. Δεν είναι ψυχρή περιφρόνηση, ούτε πράξη εχθρότητας. Είναι ψυχραιμία. Είναι η ήρεμη αυτοπεποίθηση ενός άνδρα που γνωρίζει ότι η ζωή του, ο σκοπός του και η αξία του υπάρχουν πέρα από αυτήν. Όταν μια γυναίκα το βλέπει αυτό, όταν συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί να χειραγωγήσει τα συναισθήματά σου με σιωπή ή έγκριση, νιώθει κάτι σπάνιο. Σεβασμό. Σεβασμό που σιγά σιγά μετατρέπεται σε έλξη. Σκέψου το εξής. Γιατί οι άνθρωποι επιθυμούν αυτό που δεν μπορούν να αποκτήσουν εύκολα. Γιατί οι θησαυροί που είναι κρυμμένοι σε θησαυροφυλάκια φαίνονται πιο πολύτιμοι από αυτούς που είναι διάσπαρτοι. Στις αγορές. Επειδή η σπανιότητα δημιουργεί επιθυμία. Αν η αγάπη σου δίνεται πολύ ελεύθερα, κερδίζεται πολύ εύκολα, δεν θα την εκτιμήσει ποτέ. Αλλά αν παραμείνεις αδιάφορος, αν δεν σε ταράζει ο φόβος ότι θα τη χάσεις, η αξία σου πολλαπλασιάζεται. Γιατί ο ανθρώπινος νους λαχταρά αυτό που δεν μπορεί να ελέγξει και ο άντρας που δεν έχει ανάγκη είναι ο άντρας που γίνεται ακαταμάχητος. Σκεφτείτε τους κατακτητές της ιστορίας. Δεν ήταν άντρες που οικέτευαν για πίστη. Την απαιτούσαν με την ίδια τους την παρουσία. Η αδιαφορία τους για την κολακεία, η ακλόνητη ηρεμία τους μπροστά στην προδοσία, τους έκανε τόσο φοβερούς όσο και επιθυμητούς. Στον έρωτα ισχύει το ίδιο. Όταν δεν μπορεί να διαβάσει κάθε σου κίνηση, όταν ξέρει ότι δεν θα καταρρεύσεις αν αποσυρθεί, γίνεται αυτή που σε κυνηγάει. Αντιστρέφεις την ισορροπία και ξαφνικά είναι αυτή που φοβάται να σε χάσει. Αλλά κατάλαβε αυτό προσεκτικά, η αδιαφορία δεν είναι μια παράσταση. Δεν μπορεί να προσποιηθείς για πολύ, γιατί οι γυναίκες είναι μαθήτριες στο να αντιλαμβάνονται την αδυναμία. Αν προσποιείσαι ότι δεν σε νοιάζει, ενώ κρυφά λαχταρά στην έγκρισή της, θα το καταλάβει. Η αληθινή αδιαφορία πρέπει να προέρχεται από μέσα σου. Προέρχεται από το να ζεις μια ζωή γεμάτη σκοπό, φιλοδοξία και πειθαρχία. Ότι η παρουσία της είναι μόνο ένα μικρό μέρος του βασιλείου σου, όχι ο θρόνος στον οποίο στηρίζεις ολόκληρη την ύπαρξή σου. Αυτό είναι το παράδοξο. Όσο περισσότερο τη χρειάζεσαι, τόσο λιγότερο σε θέλει. Όσο λιγότερο τη χρειάζεσαι, τόσο περισσότερο επιθυμεί την παρουσία σου. Η αδιαφορία δημιουργεί αυτή την παράδοξη έλξη. Όταν δεν σε απασχολεί αν θα μείνει ή θα φύγει, νιώθει την ανάγκη να αποδείξει την αξία της σε σένα, να κερδίσει την προσοχή που δεν της δίνεις ελεύθερα. Και σε αυτή τη δυναμική η έλξη βαθαίνει, επειδή δεν είσαι πλέον εσύ αυτός που την κυνηγάει. Είναι αυτή. Ωστόσο, η αδιαφορία από μόνη της, αν δεν ελέγχεται, μπορεί να μετατραπεί σε απόσταση. Η υπερβολική ψυχρότητα μπορεί να δημιουργήσει τύχη αντί για επιθυμία. Το κλειδί, επομένως, είναι η ισορροπία. Ένας μακαβελικός άντρας ξέρει πότε να δείξει αδιαφορία και πότε να αποκαλύψει ένα κομμάτι ζεστασιάς. Κρατάει την ενέργειά του, αλλά όχι εντελώς. Της επιτρέπει να αισθανθεί τη δύναμή του, αλλά περιστασιακά ανταμείβει την προσπάθειά της. Αυτό δημιουργεί ένταση, μία έλξη και απόθυση που την κρατάει σε αγωνία, την κρατάει επενδυμένη, την κρατάει να αναζητάει περισσότερα. Εδώ είναι που αναδύεται ο τέταρτος νόμος της έλξης, γιατί η αδιαφορία πρέπει να αγωνιστεί με ακρίβεια και η ακρίβεια επιτυγχάνεται μέσω αυτού που επιλέγεις να δώσεις. Ο άντρας, που είναι αδιάφορος τις περισσότερες φορές, αλλά περιστασιακά προσφέρει σπάνιες και σκόπιμες χειρονομίες, πολλαπλασιάζει την αξία του 10 φορές. Ένα μόνο κομπλιμέντο, ένα φευγαλαίο χαμόγελο, μια ξαφνική πράξη γενεοδορίας. Όταν δίνεται με φιδό, γίνεται ανεκτήμητη. Η αδιαφορία σε κάνει άθικτο, αλλά η επιλεκτική γενεοδορία σε κάνει αξέχαστο.
Και γι' αυτό, μετά τον νόμο της αδιαφορίας, περνάμε στην μακαβελική τέχνη της επιλεκτικής γενεοδορίας. Κανόνας 4. Επιλεκτική γενεοδορία. Η αδιαφορία σε κάνει ισχυρό, αλλά η δύναμη χωρίς κατεύθυνση είναι σπατάλη. Αν αποσυρθείς εντελώς, γίνεσαι ένα τείχος άπιαστο αλλά και απρόσιτο. Ο αληθινός μακαβελικός δεν κρύβεται για πάντα. Εμφανίζεται σε επιλεγμένες στιγμές και όταν το κάνει, η παρουσία του έχει μεγαλύτερη δύναμη. Αυτή είναι η ουσία της επιλεκτικής γενεοδορίας. Δεν έχει να κάνει με το να δίνεις συχνά. Έχει να κάνει με το να δίνεις σπάνια, με ακρίβεια και με τέτοιο τρόπο ώστε αυτό που προσφέρεις να γίνεται ανεκτήμητο. Οι περισσότεροι άνδρες πνίγουν τις γυναίκες με συνεχείς φιλοφρονήσεις, ατελείωτη προσοχή και πληθώρα επιβεβαιώσεων. Πιστεύουν ότι η αυθονία θα τους κερδίσει την εύνοια, αλλά η αυθονία γεννά περιφρόνηση. Όταν κάτι είναι πάντα διαθέσιμο, χάνει την αξία του. Ακριβώς όπως ένα κόσμημα χάνει την αξία του αν είναι διάσπαρτο σαν βότσαλα, η προσοχή σου χάνει τη δύναμή της όταν δίνεται πολύ ελεύθερα. Αλλά όταν την κρατάς, όταν μετράς τη γενεοδορία σου με προσοχή, τα λόγια και οι χειρονομίες σου αποκτούν το βάρος του χρυσού. Φαντάσου ένα δωμάτιο γεμάτο φωνές. Όλοι μιλούν ταυτόχρονα, ανταγωνιζόμενοι για την προσοχή. Τότε ξαφνικά μία φωνή σιωπά, περιμένοντας, παρατηρώντας, κρατώντας τη δύναμή της. Όταν αυτή η φωνή τελικά μιλάει, το δωμάτιο σιωπά. Αυτή είναι η επιλεκτική γενεοδορία. Όταν δίνετε σπάνια, όταν επιλέγετε τις στιγμές σας με σύνεση, αυτό που δίνετε ενισχύεται. Ένα κομπλιμέντο από εσάς σημαίνει περισσότερα από 100 από άλλους. Επειδή το δικό σας είναι σπάνιο και η σπανιότητα δημιουργεί αξία. Ένας μακιαβελικός άντρας καταλαβαίνει το timing. Ξέρει να μην κολακεύει στην αρχή όταν εκείνη το περιμένει. Ξέρει να μην δίνει όταν εκείνη το απαιτεί. Αντίθετα, δίνει όταν έχει μεγαλύτερη σημασία, όταν θα ανατρέψει τις προσδοκίες της και θα μεγεθύνει τον αντίκτυπο. Ίσως μετά από μια μακρά σιωπή, όταν αμφιβάλλει για τον εαυτό της κάνεις ένα διακριτικό κομπλιμέντο. Ίσως μετά από μια επίδειξη αδιαφορίας, της προσφέρεις μια μικρή πράξη καλοσύνης. Αυτές οι στιγμές, προσεκτικά επιλεγμένες, τις συνδέουν πιο στενά, επειδή δεν ξέρει ποτέ πότε θα έρθουν και η αβεβαιότητα την κρατάει αφοσιωμένη. Η επιλεκτική γενεοδορία δεν αφορά μόνο τα λόγια. Αφορά τις πράξεις, την παρουσία, ακόμα και την απόσυρση. Μερικές φορές το μεγαλύτερο δώρο είναι η αυτοσυγκράτηση. Η απόφαση να μην αντιδράσεις, να μην εμπλακείς σε ασήμαντες συγκρούσεις, να μην υποβιβάσεις τον εαυτό σου. Άλλες φορές είναι μια μικρή χειρονομία που έχει μεγαλύτερο βάρος από μια μεγαλοπρεπή επίδειξη, μια στοχαστική παρατήρηση, ένα ελεγχόμενο χαμόγελο, μια σκόπιμη αφή. Όλα γίνονται ισχυρά όταν είναι σπάνια. Η υπερβολή γεννά αδυναμία, αλλά η σπανιότητα γεννά επιθυμία. Σκεφτείτε τους ηγέτες του παρελθόντος. Δεν πλημμύριζαν τους υπηκόους τους με χάρες, γιατί τα ατελείωτα δώρα έκαναν τους βασιλιάδες να φαίνονται απελπισμένοι για πίστη. Ανταυτού έδιναν ανταμοιβές με φιδό, έτσι ώστε κάθε χάρη να φαίνεται ιερή, κάθε χειρονομία αξέχαστη. Ο λαός τις εκτιμούσε περισσότερο επειδή ήταν σπάνιες. Έτσι πρέπει να κυβερνάς και εσύ το βασίλειο της έλξης. Να είσαι γενναιόδωρος, αλλά με την ακρίβεια του χεριού ενός χειρουργού. Μην δίνεις σε όλους. Μην δίνεις συχνά. Δώσε μόνο σε εκείνες τις στιγμές όπου η γενναιοδωρία σου γίνεται αξέχαστη. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο επίπεδο σε αυτόν τον νόμο. Η γενναιοδωρία. Όταν χρησιμοποιείται στρατηγικά, δημιουργεί συναισθηματική ανισορροπία. Μια μέρα εμφανίζεσαι απόμακρος, ψυχρός, απρόσιτος. Την επόμενη στιγμή αποκαλύπτεται ζεστασιά, επένους ή καλοσύνη. Αυτή η ξαφνική αλλαγή αποσταθεροποιεί τα συναισθήματά της, κάνοντάς την να λαχταρά μια σταθερότητα που δεν έρχεται ποτέ. Και σε αυτή τη λαχτάρα γίνεται δεμένη μαζί σας. Αρχίζει να κυνηγάει την έγκρισή σας, περιμένοντας την επόμενη σπάνια στιγμή που θα της χαρίσετε την ενέργειά σας. Η απροβλεπτικότητα
την δεσμεύει πιο σφιχτά από ό,τι θα μπορούσε ποτέ η σταθερή αγάπη. Η επιλεκτική γενεοδορία, επομένως, είναι τόσο ανταμοιβή όσο και όπλο. Ενισχύει την αξία σου, διατηρεί την επιδίωξή της και χτίζει μια αόρατη αλυσίδα εξάρτησης. Μπορεί να μην καταλαβαίνει γιατί το νιώθει, αλλά θα το νιώσει. Γιατί το μυαλό είναι εθισμένο στη σπανιότητα και η καρδιά σκλαβώνεται από αυτό που δεν μπορεί να αποκτήσει εύκολα. Αλλά να θυμάσαι, η γενεοδορία χωρίς έλεγχο των συναισθημάτων σου είναι επικίνδυνη. Αν δίνεις από απελπισία, οι χειρονομίες σου θα προδώσουν αδυναμία. Αν κολακεύεις υπερβολικά, θα φαίνεσαι σαν όλους τους άλλους άντρες. Η αληθινή επιλεκτική γενεοδορία απαιτεί πρώτα την κυριαρχία του εαυτού σου. Πρέπει να είσαι σε θέση να συγκρατείς τον εαυτό σου όταν θέλεις να δώσεις, να καθυστερείς όταν σε παρασύρει η βιασύνη, να παραμένεις σιωπηλός όταν τα λόγια καίγονται στη γλώσσα σου. Σε αυτή την αυτοσυγκράτηση βρίσκεται η δύναμη και σε αυτή τη δύναμη βρίσκεται η επιθυμία. Ωστόσο, η γενεοδορία από μόνη της δεν μπορεί να διατηρήσει την έλξη. Πρέπει όχι μόνο να ξέρεις πότε να δίνεις, αλλά και να ξέρεις πώς να ελέγχεις το ίδιο το πεδίο μάχης των συναισθημάτων. Γιατί ενώ οι χειρονομίες μπορούν να δημιουργήσουν επιθυμία, είναι ο έλεγχος των συναισθημάτων που εδραιώνει την κυριαρχία σου. Μια γυναίκα μπορεί να θαυμάζει την παρουσία σου. Μπορεί να την ελκύει το μυστήριο σου. Μπορεί να την γοητεύει η αδιαφορία σου. Και μπορεί να λαχταρά την επιλεκτική γενεοδορία σου. Αλλά αν χάσεις τον έλεγχο των συναισθημάτων σου, όλα αυτά καταραίουν. Γι' αυτό ο τελικός νόμος της μακιαβελικής έλξης είναι ο νόμος του συναισθηματικού ελέγχου. Κανόνας 5. Συναισθηματικός έλεγχος. Κάθε νόμος της έλξης που έχουμε εξερευνήσει, η παρουσία, το μυστήριο, η αδιαφορία και η επιλεκτική γενεοδορία οδηγεί σε αυτόν τον τελικό πυλώνα. Τον έλεγχο των συναισθημάτων. Γιατί τι χρησιμεύει η παρουσία αν τη χάνεις από θυμό? Τι αξία έχει το μυστήριο αν καταραίεις από ζήλια? Τι δύναμη έχει η αδιαφορία αν νικετεύεις όταν απομακρύνεται? Και τι δύναμη έχει η επιλεκτική γενεοδορία αν τα συναισθήματά σου σε προδίδουν? Ο αληθινός μακαβελικός άντρας δεν είναι μόνο κύριος των πράξεών του, αλλά και κύριος των συναισθημάτων του. Χωρίς αυτόν τον έλεγχο, κάθε άλλος κανόνας καταραίει. Ο συναισθηματικός έλεγχος ξεκινά με την πειθαρχία. Οι περισσότεροι άντρες είναι σκλάβοι των παρορμήσεών τους. Εκρήγνυνται σε θυμό με την παραμικρή πρόκληση, πνίγονται στη ζήλια όταν αισθάνονται απειλούμενοι ή χάνουν την ψυχραιμία τους. Τη στιγμή που μια γυναίκα τους δοκιμάζει, δεν συνειδητοποιούν ότι μια τέτοια αδυναμία τους εκθέτει περισσότερο από ό,τι θα μπορούσαν ποτέ να κάνουν τα λόγια. Ένας άντρας που δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του είναι ήδη νικημένος. Ένας άντρας που αντιδρά άγρια αποκαλύπτει την απελπισία του. Και η απελπισία είναι εχθρός της έλξης. Το να ελέγχεις τα συναισθήματα δεν σημαίνει να τα καταστέλεις, αλλά να τα κατευθύνεις με ακρίβεια. Ο θυμός, για παράδειγμα, δεν είναι αδυναμία όταν ελέγχεται. Γίνεται ένα όπλο που χρησιμοποιείται με φιδό και σκόπιμη δύναμη. Μπορεί να εκφοβήσει, μπορεί να επιβάλλει σεβασμό. Αλλά αν δεν ελέγχεται, μειώνει έναν άνδρα σε ένα παιδί που κάνει καπρίτσια. Ο μακιαβελικός άνδρας ξέρει πότε να χρησιμοποιεί τον θυμό και πότε να τον καλύπτει με σιωπή. Γιατί η σιωπή συχνά τιμωρεί πιο βαθιά από ό,τι θα μπορούσε ποτέ η οργή. Το ίδιο ισχύει και για την επιθυμία. Το να επιθυμείς ανοιχτά, να δείχνεις την πείνα σου χωρίς περιορισμούς, σημαίνει να αποκαλύπτεις τη δύναμή σου. Εκείνη σε βλέπει σκλαβωμένο από τις παρορμήσεις σου και η έλξη εξαφανίζεται. Αλλά όταν κρατάς την επιθυμία υπό έλεγχο, όταν την αποκαλύπτεις μόνο σε θραύσματα, δημιουργείς ένταση. Την αφήνεις να νιώσει τη ζέστη χωρίς να την πνίξεις σε αυτήν και με αυτόν τον τρόπο την κάνεις να κυνηγήσει το ίδιο το πάθος που είσαι ικανός να απελευθερώσεις. Ο φόβος είναι ένα άλλο πεδίο μάχης. Οι περισσότεροι άντρες φοβούνται να χάσουν μια γυναίκα και αυτός ο φόβος τους οδηγεί να υπερβολικά αντισταθμίζουν, να προσκολώνται,
να κυνηγούν, να οικετεύουν. Αλλά ένας μαρσαβελικός άντρας ελέγχει τον φόβο, τόσο τον δικό του όσο και τον δικό της. Δεν τον ταράζει η σκέψη της απώλειας, γιατί ξέρει ότι η αξία του παραμένει ανεξάρτητα από αυτό. Η ηρεμία του μπροστά στην αβεβαιότητα την αναστατώνει, γιατί ενώ οι άλλοι θα πανικοβάλλονταν, αυτός παραμένει ψύχρεμος και σε αυτή την ψυχραιμία νιώθει τόσο ασφάλεια όσο και κίνδυνο. Ένα παράδοξο που την τραβάει πιο βαθιά. Η ζήλια είναι ίσως η μεγαλύτερη παγίδα. Πολλοί άντρες πέφτουν σε αυτήν, δείχνοντας καχυποψία, απαιτώντας διαβεβαιώσεις, επιτιθέμενοι στις σκιές του μυαλού τους. Αλλά η ζήλια, όταν αποκαλύπτεται, είναι αδυναμία. Δείχνει ότι δεν εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου, ότι φοβάσαι τον ανταγωνισμό. Ένας άντρας με συναισθηματική κυριαρχία δεν χρειάζεται να αποκαλύψει τη ζήλια του. Μπορεί να την αισθάνεται, αλλά την μετατρέπει σε δύναμη, σε ενίσχυση της παρουσίας του, σε διπλασιασμό της αδιαφορίας του. Δεν οικετεύει για πίστη. Κάνει την πίστη τη μόνη λογική επιλογή. Ο συναισθηματικός έλεγχος σημαίνει επίσης να μην είσαι ποτέ προβλέψιμος. Αν ξέρει ότι μπορεί να σε προκαλέσει, αν ξέρει ποια κουμπιά να πατήσει για να σε δει να καταρρέεις, έχεις παραδώσει το πεδίο της μάχης. Αλλά αν δεν μπορεί να σε αναστατώσει, αν τα συναισθήματά σου παραμένουν δικά σου, γίνεσαι ακλόνητος. Θα σε δοκιμάσει, θα σε εξερευνήσει, θα σε πιέσει, αλλά κάθε φορά που παραμένεις ψύχρεμος, ανεβαίνεις ψηλότερα στα μάτια της, γιατί τίποτα δεν είναι πιο ελκυστικό από έναν άντρα που δεν μπορεί να σπάσει. Αυτός ο έλεγχος δεν είναι ψυχρός. Δεν έχει να κάνει με το να είσαι αδιάφορος ή ρομποτικός. Έχει να κάνει με το να είσαι σκόπιμος. Εσύ επιλέγεις πότε θα αποκαλύψεις ζεστασιά, πότε θα αποκαλύψεις πάθος, πότε θα αποκαλύψεις αποδοκιμασία. Δεν σε παρασύρουν τα συναισθήματά σου. Τα καβαλάς όπως ένας δάσκαλος καβαλάει το άλογό του. Ο κόσμος είναι γεμάτος από άντρες που πνίγονται στα συναισθήματά τους. Ο μακαβελικός άντρας υποτάσσει τα συναισθήματά του στη θέλησή του και υποτάσσει τα συναισθήματα των άλλων στη διαδικασία. Και εδώ βρίσκεται το βαθύτερο μυστικό. Ο συναισθηματικός έλεγχος δεν ελέγχει μόνο εσένα, ελέγχει και εκείνη. Οι γυναίκες είναι πολύ ευαίσθητες στη συναισθηματική ενέργεια. Αν είσαι φρενήρης, θα νιώσει φρενήρης. Αν είσαι ήρεμος, θα νιώσει ήρεμη. Αν είσαι παθιασμένος, θα παρασυρθεί από το πάθος. Ελέγχοντας τον εαυτό σου, ελέγχεις την ατμόσφαιρα γύρω σου. Γίνεσαι το κέντρο βάρους στον κόσμο της, ο ακίνητος άξονας γύρω από τον οποίο περιστρέφονται τα συναισθήματά της. Και όσο περισσότερο περιστρέφεται γύρω σου, τόσο πιο ανίσχυρη αισθάνεται να ξεφύγει. Η παρουσία σου την προσελκύει, το μυστήριο την κάνει να συνεχίζει να ψάχνει. Η αδιαφορία την κάνει να σε κυνηγάει. Η επιλεκτική γενεοδορία την δεσμεύει με επιθυμία. Αλλά είναι ο συναισθηματικός έλεγχος που τα ενώνει όλα και μετατρέπει την έλξη από μία σπίθα σε μία αλυσίδα από ατσάλι. Γιατί όταν συνειδητοποιεί ότι τίποτα δεν μπορεί να σε κλονίσει, ούτε ο θυμός, ούτε η ζήλια, ούτε ο φόβος, ούτε η επιθυμία, βλέπει αυτό που οι περισσότεροι άντρες δεν θα γίνουν ποτέ. Βλέπει έναν άντρα που δεν παίζει απλώς το παιχνίδι της έλξης, αλλά έναν άντρα που το ελέγχει. Και έτσι φτάνουμε στην τελική πινελιά του πίνακα. Το σημείο όπου και οι 5 μακαβελικοί κανόνες της έλξης συγκλίνουν σε μια ενιαία αλήθεια. Οι γυναίκες δεν έλκονται απλώς από την εμφάνιση, τον πλούτο ή την κενή γοητεία, αλλά από έναν άνδρα που ξέρει να χειρίζεται το μυαλό του ως ασπίδα και ως σπαθί. Ο σύγχρονος άνδρας συχνά σπαταλά τη δύναμή του σε επιφανειακές επιδείξεις, νομίζοντας ότι η αγάπη κερδίζεται μόνο με την καλοσύνη ή με την ατελείωτη απόδειξη της αξίας του. Ωστόσο, όπως θα προειδοποιούσε ο Μακαβέλη, η αγάπη χωρίς δύναμη είναι εύθραυστη και η έλξη χωρίς στρατηγική είναι φευγαλαία. Ένας άνδρας που αγκαλιάζει τη δύναμη του μυστηρίου την κρατά ατελείωτα περίεργη, πάντα να αναρωτιέται τι κρύβεται κάτω από την επιφάνεια.
Ένας άνδρας που ακτινοβολεί αυτοπεποίθηση γίνεται φάρος σε μια θάλασσα αβεβαιότητας, οδηγώντας την προς αυτόν χωρίς προσπάθεια. Ένας άνδρας που κυριαρχεί στον έλεγχο των συναισθημάτων αρνείται να ταράζεται από τις διαθέσεις και με αυτόν τον τρόπο γίνεται ο ακλόνητος πυλώνας που δεν μπορεί να αγνοήσει. Ένας άνδρας που εκπέμπει υπολογισμένη κυριαρχία αναλαμβάνει τον φυσικό του ρόλο ως ηγέτης.